Κυρίες και κύριοι, καλή σας ημέρα. Είναι Παρασκευή 28 Μαΐου και η Ρωσία διαφορεί για την απόφαση σύλληψης και παραπομπής του Σλόμποντα Μιλόσεβιτς στο Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ για εγκλήματα πολέμου, καθώς ο απεσταλμένος της, ο Βίκτορ Τσερνομίρντιν, φτάνει σε λίγη ώρα στο Βελιγράδι για νέες συνομιλίες με τον Ιουγκοσλάβο Πρόεδρο. Επί της ουσίας, βεβαίως, εκτιμάται ότι το ΝΑΤΟ και οι Ηνωμένες Πολιτείες, που για πολλούς μεθόδευσαν αυτή την απόφαση της δίωξης δηλαδή του Μιλόσεβιτς, ανά πάσα στιγμή θα μπορούν να επικαλούνται ότι είναι ένας υπόδικος αναξιόπιστος και να βάζουν φρένο στις διπλωματικές προσπάθειες. Και βέβαια διαφορούν και συνεχίζουν τους βομβαρδισμούς, όπως συνέβη και απόψε τη νύχτα, με τα ανατολικά αεροσκάφη να σφυροκοπούν την Πρίστινα και να βομβαρδίζουν σταθμό ηλεκτρικής ενέργειας στο Βελιγράδι αλλά και στόχους στο Νόβι Σαντ. Τις πρώτες πρωινές ώρες αναφέρθηκαν επιθέσεις και στην πόλη Νίσο, όπου επλήγει ένας αυτοκινητόδρομος, ένα στρατιωτικό αεροδρόμιο και η βιομηχανική ζώνη. Οι περισσότερες περιοχές της Γιουγκοσλαβίας έχουν βυθιστεί και σήμερα στο σκοτάδι. Σοκ προκάλεσε η πτώση νεαρού άνδρα στο πολύγωνο, ο οποίος προσπάθησε να βάλει τέλος στη ζωή του από την ταράτσα του σπιτιού του. Ο νεαρός, που δεν έχουν γίνει ακόμη γνωστά τα στοιχεία του, αλλά ούτε και τα κίνητρα που τον οδήγησαν στην απόπειρα αυτοκτονίας, απειλούσε από τις 9.30 το βράδυ να πέσει, κάτι που τελικώς έκανε στις 12.30. Για καλή του τύχη έπεσε πάνω σε τέντα και γλίτωσε με ελαφρά τραύματα. Και κορυφώνεται η προεκλογική μάχη με τις καθημερινές ομιλίες των πολιτικών αρχηγών και των στελεχών των κομμάτων σε διάφορες περιοχές της χώρας. Χθες ο Πρωθυπουργός μίλησε σε ανοιχτή συγκέντρωση στην κεντρική πλατεία της Λάρισας, ενώ σήμερα ο Κώστας Καραμαλής μιλά σε εκδήλωση για την Ευρώπη στο Ζάπιο Μέγαρο, ο Δημήτρης Τσοβόλας σε συγκέντρωση οπαδών του Δίκη στην Κόρινθο και ο Αντώνης Σαμαράς στην Καρδίτσα και τη Λάρισα. Να δούμε αναλυτικά τα θέματά μας. Καθαρή υπονόμευση της ειρηνευτικής διαδικασίας αποτελεί η απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου του ΟΗΕ να εκδώσει ένταλμα σύλληψης εναντίον του Σλόμποντα Μιλόσεβιτς και τριών κορυφαίων στελεχών της κυβέρνησης για εγκλήματα πολέμου. Στην απόφαση αντέδρασαν πολλά κόμματα και πολιτικοί σε όλη την Ευρώπη, ενώ το Βελιγράδι δεν αναγνωρίζει τις κατηγορίες. Χθες ο Μιλόσεβιτς συναντήθηκε με τον επίτιμο πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Την ώρα που ο Σλόμποντα Μιλόσεβιτς δείχνει τα πρώτα σημάδια καλής θέλησης για να εκτονωθεί η κρίση, το Διεθνές Δικαστήριο για την πρώην Ιουγκοσλαβία αποφάσισε να παραπέμψει τον ίδιο και άλλα τέσσερα κυβερνητικά στελέχη για εγκλήματα πολέμου. Πρόκειται για μια απίστευτη υποκρισία τη στιγμή που το ΝΑΤΟ σφάζει καθημερινά δεκάδες αμάχους. Και είναι η πρώτη φορά που απαγγέλλονται κατηγορίες καταρχηγού κράτους εν ενεργεία. Στις 22 Μαΐου παρουσίασα ένταλμα σύλληψης στο Διεθνές Δικαστήριο για εγκλήματα πολέμου για τον Σλόμπονταν Μιλόσεβιτς και άλλους τέσσερις, με την κατηγορία των εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας και κυρίως για δολοφονίες, διωγμούς και καταδίκες. Το ένταλμα αυτό έγινε δεκτό. Το δικαστήριο εξέδωσε εντάλματα σύλληψης εκτός από τον Μιλόσεβιτς και για τον Σέρβο πρόεδρο Μίλα Μιλουτίνοβιτς, αλλά και για τον Ιουγκοσλάβο αναπληρωτή πρωθυπουργό, τον υπουργό εσωτερικών και τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων. It is important for them, the War Crimes Tribunal, to follow out the evidence that it has and let the judicial process work, and so I think it's very important to have it continue. Λίγες ώρες νωρίτερα και ενώ όλοι περίμεναν να εκδοθούν τα εντάλματα σύλληψης, ο Μιλόσεβιτς είχε συνάντηση στο Βελιγράδι με τον επίτιμο πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας Κωνσταντίνο Μητσοτάκη και τάχθηκε υπέρ μιας διευθέτησης χωρίς καθυστέρηση τη σύγκρουση στο Κόσοβο, περνώντας από τη στρατιωτική στην πολιτική οδό. Ο ίδιος ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Παπανδρέου είχε δηλώσει χθες πως μια ενδεχόμενη παραπομπή του Μιλόσεβιτς θα μπορούσε να δημιουργήσει προβλήματα στη διπλωματική διαδικασία. Yes, it could complicate things. Yes, it could be something which would slow down the diplomatic process. Τα βλέμματα όμως όλων είναι τώρα στραμμένα στο Ρώσο μεσολαβητή Βίκτορ Τσερνομίρντιν, ο οποίος αναμένεται στο Βελιγράδι για συνομιλίες με τον Μιλόσεβιτς. Η συνάντηση πάντως που είχε στη Μόσχα με τον Αμερικανό αναπληρωτή Υπουργό Εξωτερικών Στρόου Τάλμπο και τον Φιλανδό πρόεδρο Αχτισάρη χαρακτηρίστηκε από τους ίδιους ως ικανοποιητική. Οι τρεις άνδρες συμφώνησαν επί της αρχής ενός ντοκουμέντου για την επίλυση της γιουγκοσλαβικής κρίσης. Μόνο τρεις χώρες, η Ρωσία, η Λευκορωσία και η Αρμενία, όρθωσαν το ανάστημά τους και αρνήθηκαν να ψηφίσουν υπέρ της πρότασης να συγγύσει η φωνή της σερβικής τηλεόρασης με την διακοπή της δορυφορικής εκπομπής της. Ο Έλληνας εκπρόσωπος στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή Δορυφορικών Μεταδόσεων έπαιξε το ρόλο του Πόντιου Πιλάτου, ψηφίζοντας λευκό, και έτσι το σήμα της σερβικής τηλεόρασης χάθηκε από τις ευρωπαϊκές χώρες. Ο φασισμός που δείχνουν τα κεράκια του ΝΑΤΟ πλέον δεν έχει όρια, αφού δεν κατόρθωσαν να φημώσουν την κρατική σερβική τηλεόραση με τα πανωτά χτυπήματα, σκορπίζοντας το θάνατο σε δεκάδες αθώους δημοσιογράφους και τεχνικούς. Βρήκαν έναν πιο αποτελεσματικό τρόπο για να κλείσουν τον διακόπτη της ενημέρωσης στη Σερβία. Δυστυχώς, σε αυτή τη φασιστική απόφαση έλαβε μέρος και η Ελλάδα.
κατόρθωσαν να πείσουν τους εκπροσώπους της εταιρείας που διαχειρίζεται τον ευρωπαϊκό δορυφόρο, μέσω του οποίου εκπέμπει σερβική τηλεόραση RTS, να διακόψει τη δορυφορική εκπομπή του καναλιού. Από τις 31 χώρες που απαρτίζουν το συμβούλιο που πήρε την απόφαση, την πρόταση φίμωσης και καταπάτησης του ανευθέρωτου δικαιώματος της ελευθεροτυπίας, καταψήφισαν μόνο η Ρωσία, η Λευκορωσία και η Αρμενία. Η Ελλάδα ψήφισε λευκό. Η απόφαση αυτή ξεσήκωσε θύελλα αντιδράσεων, ενώ έγινε μείζον θέμα και στην ενημέρωση των συντακτών από τον εκπρόσωπο τύπου Δημήτρη Ρέπα. Ο κύριος Ρέπας ρωτήθηκε επίμονα από τους δημοσιογράφους για την ουδέτερη στάση της χώρας μας. Αρκέστηκε να δηλώσει ότι δεν γνωρίζει λεπτομέρειες και φάνηκε επιφυλακτικός. Δεν γνωρίζω ότι ψήφισε η Ελλάδα, δεδοθέτως ότι αυτό το θέμα δεν αφορά το Υπουργείο μου, πρώτον. Και δεύτερον, σας είπα ότι η θέση μας είναι αυτή και είναι σαφής. Δεν προβάλλουμε το θέμα της αρνησικυρίας, δεν χρησιμοποιούμε αυτό το δικαίωμα, δεν αποχωρούμε από τις συζητήσεις, πάντοτε και εκ προημίου διατυπώνουμε τις επιφυλάξεις μας για τη λήψη τέτοιων μέτρων. Αυτή είναι η θέση. Η φασιστική απόφαση τέθηκε σε εφαρμογή λίγα λεπτά μετά την έρξη του χθεσινού κεντρικού δελτίου ειδήσεων του σερβικού καναλιού στις 9 το βράδυ. Ξαφνικά το σήμα της κρατικής τηλεόρασης χάθηκε από τις οθόνες των τηλεοράσεων στην Ιουγκοσλαβία. Η εικόνα επανήλθε ύστερα από μία ώρα, αλλά η εικόνα ήταν ασπρόμαυρη. Λίγο αργότερα ο ιδιωτικός τηλεοπτικός σταθμός Studio Vita μετέδωσε ότι η κρατική τηλεόραση της χώρας δεν αναμετέδιδεται πλέον από τον δορυφόρο Eutelsat.